αλλαγή θέσεων. Στην κριτική οι νότες βρίσκονται στην ίδια θέση και στις τρεις σχολές, αφού είναι διαφορετικές νότες. Τώρα, υπήρχε ένας όργανο πιο στα Χανιά στις αρχές του 20ου αιώνα που λεγόταν Απούλ Καλινεράκης, ο οποίος ήταν αυτό που λένε τουρκοκριτικός, που οι τουρκοκριτικοί δεν ήταν Τούρκοι, ήταν κριτικοί απλώς που είχαν ασπαστεί την Ισλαμική θρησκεία. Άρα είχαν Ισλαμικά ονόματα, το Απούλ. Το οικογενειακό του ήταν Καλιμεράκης, που ήταν κριτικό επίθετο. Αυτός ήταν ο κορυφαίος κατασκευαστής της λύρας εκείνη την εποχή. Και η λύρα κανονικά έχει τρεις πύρους, τους λέμε κάτω στην Κρήτη, που μπαίνουν εδώ πέρα, που τα κουρδιστήρια, που μπαίνουν από πίσω και κουρδίζουν. Το θεωρεί αντιθέτως ότι η αρχαιότητα λύρα που ήταν πολύ πρωτόγονο και λίγο χωδεκωμένη και πολύ ωραία, αλλά πάρα πολύ αφήνει. Τρεις εντέρνες σχολές και έτσι μόνο αυτό, πολύ σκέφτεται. Αλλά η λύρα πολιτική προς τα τέλη του 19ου αιώνα βγήκε από αυτό και το φέρανε μέσα στην αστική παράδοση, στην Κωνσταντινούπολη, όπου το πήρανε, το κάνουν λίγο πιο αστικό. Και κάποιοι άνθρωποι χρησιμοποίησαν 4 συμπαθητικές σχολές, δηλαδή κάνανε μία προέκταση εδώ πάνω, που κράταγε 4 σχολές και πηγαίναν από εδώ. Ένας που ήταν, και το παραφέρω, ήταν ένας που λεγόταν Αλέγος Μπατζανός. Ίσως έχετε ακουστά κάποιοι τον Γιώργο Μπατζανό, που ήταν ένας από τους κορυφαίους ουτίστες στην Κωνσταντινούπολη στις αρχές του 20ου αιώνα.